Hey guys, μία μικρή ανακοίνωση. Λοιπόν, έφτασε και εμένα η δική μου σειρά να κάνω προκλήσεις. Ναι. Λοιπόν, κάτω από αυτήν την ανακοίνωση θέλω να μου γράψετε προκλήσεις. Αλλά υπάρχει ένα μικρό θεματάκι. Δεν έχω πολλούς subscribers και έτσι δεν θα έχω πολλές προκλήσεις. Γι' αυτό αν είναι, μην γράψετε μόνο μία. Okay, γράψτε 2-3. 2 τουλάχιστον 3, ok. Σε λίγες μέρες θα παίξω το Gangster Vegas Part 1, το Part 2 και μπλα μπλα. Θα παίξω και Resident Evil, θα παίξω και Max Payne. Πήρα το Max Payne. Ένα λεπτό να σας το δείξω. Πήγα να το αγοράσω. Για να το παίξουμε πρώτα να δω αν μ' αρέσει και μετά να το αγοράσω. Έτσι πήγα να το νοιγιάσω. Από μέσα είναι έτσι και έτσι είναι και το CD. Το CD δεν θα σας το δείξω γιατί είναι μέσα και είναι πάνω στο PlayStation. Πήγα να δω λίγο τα κουπιά. Γράψτε μου προκλήσεις, 2-3 προκλήσεις κάτω στα comments και εγώ θα διαλέξω τις καλύτερες. Πρώτα απ' όλα μην μου βάλετε μαλακίες. Βασικά βάλτε ό,τι προκλήσεις θέλετε. Και μόλις πάω 20 subscribers θα είναι λίγο πιο καλύτερα τα πράγματα. Δηλαδή άμα είναι να ανεβαίνω, ένας φίλος μου έχει πάει, ακούγεται φασαρία έξω, ναι, το διπλανό δωμάτιο, ναι, Λοιπόν, το θέμα είναι ότι εγώ είμαι 20 subscribers, δηλαδή για ελληνόφωνο παιδί, subscribers 18 είναι καλές. 18-19, πόσο έχω πάει τώρα, δεν ξέρω, δεν έχω μπει να δω. Λοιπόν, κάποιοι ελληνόφωνοι YouTubers, για παράδειγμα, TJ, Jeremy, Manus, ναι, έχουν περισσότερους. Γιατί είναι διάσημοι, είναι καλύτεροι μεγάλοι YouTubers. Πού κοιτάω, στην κάμερα. Είναι καλύτεροι ελληνόφωνοι YouTubers, γι' αυτό. Για παράδειγμα, εγώ που είμαι παιδί, είμαι καλύτερος. Ανάλογα με ένα φίλο μου που δεν είναι πολύ Έλληνας, δεν θα συζητήσω αυτό το θέμα τώρα, έχει πάει 101 subscribers μέσα σε 4 μήνες. Και εγώ μέσα σε ένα χρόνο, πόσους έχω πάει? 18. Γι' αυτό δεν θέλω βοήθεια ή κάτι τέτοιο. Απλά θα κάνω και άλλα βίντεο, θα προσπαθήσω να κάνω και Q&A, θα κάνω προσδοκίες, βίντεο πραγματικότητα, δεν ξέρω. Επίσης θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments αν σας αρέσει να είμαι έτσι, για να φαίνω τα μάτια μου, ή να είμαι έτσι και να μην φαίνομαι καθόλου. Like αν σας άρεσε το βίντεο βασικά, ναι, ανακοίνωση είναι τέλος πάντων. Subscribe, αν δεν είστε subscribe, ναι. Bye. Γιατί το έκανα αυτό τώρα. Θα σκεφτώ ένα άλλο editing. Αυτό το κάνει ο Links. Bye.